Οι απαισιόδοξοι λένε ότι η ζωή είναι ένα σεξουαλικός μεταδιδόμενο νόσημα. Είτε ναι είτε όχι, την περνάμε εκτεθειμένη σε ένα σωρό κινδύνους. Και ρωτώ, μπορούμε να τους αντιμετωπίσουμε? Και πότε ξέρουμε αν έχουμε πάρει τις απαραίτητες προφυλάξεις? Όμικρον γάμα. Οπτική γωνία. Τώρα, ας πούμε, είμαι ο Spider-Man. Τώρα είμαι ο Luke Skywalker. Τώρα είμαι μια ηλίθια που μιλάει σε μια στραβή κάμερα. Αν η πραγματικότητα είναι ζήτημα οπτικής γωνίας, τότε μήπως ο καθένας μας ζει στη δική του? Κι αν ο καθένας μας ζει στον κόσμο του, υπάρχει καμία ελπίδα επικοινωνίας? Μπα. Θεωρία νούμερο 111. Οι άντρες λειτουργούν ακριβώς με τον αντίθετο τρόπο από ό,τι τα καλά γαλλικά εστιατόρια. Αν θες να έχεις θέση στο τραπέζι τους το βράδυ, ποτέ μην επιβεβαιώνεις την κράτηση. Άφησέ τους να σε πάρουν τηλέφωνο αυτοί. Τσίριο. Θεωρία νούμερο 113. Τα κάλαντα. Τα κάλαντα τα λέμε για να έχει γούρι το σπίτι τη χρονιά που έρχεται. Αλλά αν είσαι single, είναι ένας πάρα πολύ καλός τρόπος να γνωρίζεις άντρες, αν δεν θες να ξεροσταλιάσεις με ένα ποτό στο χέρι σε κάποιο μπαρ. Γιατί πρώτον, στα κάλαντα βλέπεις κατευθείαν το σπίτι του. Δεύτερον, ενώ στο μπαρ μπορεί να σου κρύψει την κόμενα, στα κάλαντα καταλαβαίνεις αν έχει μπει γυναίκα μες στο σπίτι. Και τρίτον, ενώ στο μπαρ μπορεί να καταλήξει να πληρώσει το ποτό σου μόνη σου, στα κάλαντα ένα κουραμπιέ, βρε αδερφέ, θα στον κεράσει. Αυτά. Θεωρία νούμερο 114. Όποιος είπε ότι τα λεφτά δεν αγοράζουν την ευτυχία, δούλευε για τους πλούσιους. Τα λεφτά δεν μπορούν να αγοράσουν την ευτυχία. Ναι, αλλά όπως είπανε κι άλλοι πριν από μένα, μπορούν να αγοράσουν ένα σωρό άλλα χρήσιμα πράγματα, όπως π.χ. μια μέρα στο σπα, και μία μέρα στο σπα είναι ευτυχία. Τα λεφτά δεν μπορούν να αγοράσουν την ευτυχία. Ναι, αλλά ούτε η φτώχεια μπορεί να την αγοράσει. Και αν αυτά τα δύο πράγματα είναι το ίδιο, εγώ προτιμώ να έχω λεφτά, αν δεν σας πειράζει. Τα λεφτά δεν μπορούν να αγοράσουν την ευτυχία. Θα τον κλείσει κάποιος αυτόν! Έχει αρχίσει να μου σπάει τα νεύρα αυτός εκεί! Και τα λεφτά αγοράζουν ευτυχία. Τι είναι αυτό που το λένε αγάπη? Μπορείς να το κόψεις και να το βάλεις σε μικρά κουτάκια όπως γάμος, έρωτας, φιλία, οικογένεια, ή μήπως μπορεί να μας συμβεί και με ενδιάμεσους τρόπους? Θεωρία νούμερο 115. Στη ζούγκλα της ζωής μας, την αγάπη τη συναντάμε σπάνια. Όταν όμως εμφανίζεται μπροστά μας, είναι σαν τα αγριολούλουδα. Έρχεται σε πολλές διαφορετικές αποχρώσεις, φυτρώνει εκεί που δεν την περιμένεις και μπορεί να επιβιώσει κάτω από πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες. Όπως κάθε λουλούδι, σημαίνει κάτι διαφορετικό για τον καθένα μας. Και πεθαίνει αν προσπαθήσει να τη βάλει σε συσκευασία. Πριν από 64 χρόνια, ο Τένεσι Βίλιαμς έγραψε ένα θεατρικό έργο, οι γραμμές του οποίου διέσχισαν τα λιγότερο φωτισμένα δωμάτια της ανθρώπινης ψυχής. Το έργο αυτό λέγεται «Ο γυάλινος κόσμος» και δυστυχώς αυτά που γράφει μέσα συμβαίνουν ακόμα. Είναι η ιστορία της Λόρα Wingfield, μιας νεαρής κοπέλας η οποία, έχοντας μια μικρή αναπηρία, βρίσκει καταφύγιο στο γυάλινο κόσμο μιας βιτρίνας με κρυστάλλινες μινιατούρες. Ώσπου κάποιο βράδυ, σε ένα δείπνο προξενιό που οργανώνει η μητέρα της για να την παντρέψει, μπαίνει ξαφνικά στη ζωή της ο Τζιμ Οκόνορ, ο έρωτας των εφηβικών της χρόνων. Σήμερα, περισσότερο από ποτέ, ζούμε κρυμμένοι στους μικρούς γυάλινους κόσμους μας. Όμως το πρόβλημα με το γυαλί είναι ότι όσο προσεκτικοί κι αν είμαστε, σπάει πάρα πολύ εύκολα. Είμαστε όλοι ψυχές από γυαλί που τις εμπιστευόμαστε στα χέρια των άλλων. Θα είναι προσεκτικοί. Ή μήπως είναι καλύτερα να τις κρατήσουμε κλειδωμένες σε κάποιο ασφαλές μέρος? Από τότε που ο Θεός μας έφτιαξε κατ' εικόνα και καθομοίωση, όλοι οι άλλοι προσπαθούν να κάνουν το ίδιο.
Το πρόβλημα όμως είναι όταν κοιτάζεις τον καθρέφτη των άλλων, ότι μερικές φορές δεν ξέρεις ποιος είναι ο πραγματικός σου εαυτός και ποιος η αντανάκλαση. Είμαστε αυτά που κάνουμε. Αλλά ποιοι είμαστε τελικά όταν τον περισσότερο καιρό της ζωής μας τον περνάμε κάνοντας αυτά που περιμένουν οι άλλοι? Είμαστε πραγματικά ο εαυτός μας ή προσαρμοζόμαστε στους ρόλους που καλούμαστε να παίξουμε? Και ποιος κάνει τη διανομή? Εμείς ή κάποιοι άλλοι? Τι γίνεται όταν δύο άνθρωποι, ας τους πούμε Α και Β, θέλουν το ίδιο πράγμα? Γίνεται τρίγωνο. Αν το γάμα τώρα δεν είναι πράγμα, αλλά είναι άνθρωπος, το τρίγωνο γίνεται ερωτικό. Υπάρχουν όμως κανόνες στην ερωτική γεωμετρία της ζωής μας. Ή τα έχουμε κάνει όλοι τόσο μπάχαλο που το Ευκλήδης δεν θα μπορούσε να βγάλει άκρη? Θεωρία νούμερο 119. Ένα σημείο έχει τη δική του οντότητα. Δύο σημεία ενώνονται από μία ευθεία. Τα προβλήματα αρχίζουν στα 3 σημεία. Γιατί στη γεωμετρία του έρωτα δεν υπάρχουν κανόνες, μόνο εξαιρέσεις. Περνάμε τη ζωή μας προσπαθώντας να πετύχουμε στόχους. Το πρόβλημα με τους στόχους είναι ότι δεν είναι σταθεροί. Μετακινούνται συνέχεια και είναι και πολλοί. Και πώς θα πετύχεις οτιδήποτε όταν δεν ξέρεις ποια κατεύθυνση θα πετάξεις τα βελάκια σου? Λοιπόν, ναι. Περνάμε τη ζωή μας αποφεύγοντας παγίδες. Αλλά τι να την κάνεις την ελευθερία όταν την έχεις? Και μήπως τελικά είναι πιο εύκολο να είσαι παγιδευμένος? Ωραία, τελείωσες, μπράβο. Πάλια το πες. Θεωρία νούμερο 117. Όταν βγαίνεις από το σπίτι κυνηγώντας τον μεγάλο σου έρωτα, πάντα να τσεκάρεις ότι πήρες μαζί σου κλειδιά. Θεωρία νούμερο 121. Ελευθερία σημαίνει επιλογές και επιλογές σημαίνει δυσκολίες. Και αυτό σημαίνει ναι, ότι σήμερα τα πράγματα είναι πάρα πολύ πιο δύσκολα για να γίνουμε ευτυχισμένοι από ό,τι ήταν παλιά. Γι' αυτό και όταν τα καταφέρνουμε έχει πολύ μεγαλύτερη αξία. Όνειρα. Άλλα τα βλέπουμε στον ύπνο μας, άλλα τα βλέπουμε στον ξύπνιο μας. Μπορούν όλα να πραγματοποιηθούν. Και αν ναι, μπορούν να επιζήσουν στο σκληρό κόσμο της πραγματικότητας. Τα όνειρα και η πραγματικότητα είναι σαν το κινητό και το νερό. Μερικές φορές καταστρέφονται όταν έρχονται σε επαφή. Άνθρωποι, από τι είμαστε φτιαγμένοι? Αιώνες ολόκληρους ψάχνουμε να το βρούμε και ακόμη δεν συμφωνήσαμε. Από χώμα με πνοή Θεού? Από βακτήρια που άρχισαν να εξελίσσονται? Από τις γραμμές στην οθόνη κάποιου υπολογιστή? Από αστρική σκόνη? Ή από το υλικό που φτιάχνονται τα όνειρα? Όποια για να είναι η απάντηση, είμαστε όλοι φτιαγμένοι από το ίδιο υλικό. Όμως τότε γιατί δεν μπορούμε να τα βρούμε μεταξύ μας? Από μικρή, όλοι μας έκαναν πλήση εγκεφάλου πως το σωστό είναι να λέμε πάντα την αλήθεια. Όμως η αλήθεια είναι σαν ένα γυμνό ανατομικό κρεβάτι. Είναι σκληρή, επίπεδη και πονάει. Γι' αυτό λοιπόν μερικές φορές ίσως θα ήταν καλύτερα να ζούμε ξαπλωμένοι σε βολικά μαξιλάρια, στρωμένα με παρήγορα ψέματα. Ναι, γιατί πώς να αντέξει κι αυτή η έρμη πλάτη. Πότε τελειώνει μια ιστορία? Οι ιστορίες είναι σαν γεροντοκόρες δασκάλες θρησκευτικών με κότσο και κλωσφούστα. Δεν τελειώνουν ποτέ. Μετά το happy end και αφού πέσουν οι τίτλοι τέλους, πώς είμαστε σίγουροι ότι οι ήρωες συνεχίζουν να ζουν ευτυχισμένοι? Ή μήπως τους συμβαίνουν φρικτά πράγματα, απλά εμείς δεν βλέπουμε πια? Θεωρία νούμερο 125. Αν η ζωή είναι χορός, μερικές φορές, στη δίνη των στροβιλισμών της, χάνουμε την ισορροπία μας και πέφτουμε.
Και μερικές φορές η πτώση στο έδαφος είναι τόσο σκληρή που νομίζουμε ότι όλα έχουν τελειώσει. Αλλά η φράση «όλα έχουν τελειώσει» είναι ανεφάρμοστη στο σύμπαν όπως το ξέρουμε. Ποτέ όλα δεν έχουν τελειώσει. Αδέρφια μου, αλήτες πουλιά, ανάμεσα στα άστρα γυρεύω χαμένα τραγούδια, φιλιά. Η θεωρία του χάους. Η θεωρία του χάους υποστηρίζει ότι όλα συνδέονται μεταξύ τους. Ας εφαρμόσουμε λοιπόν μαζί αυτόν τον απλό κανόνα σε τρεις έννοιες εντελώς διαφορετικές μεταξύ τους από ένα γνωστό λαϊκό άσμα. Αδέρφια, αλήτες και αποδημητικά πουλιά. Τι κοινό μπορεί να έχουν αυτά τα τρία μεταξύ τους? Ίσως ότι δεν μπορούν να ζήσουν σε κλουβιά. Ή μήπως μπορούν? Αδέρφια μου, αλήτες πουλιά. Θεωρία νούμερο 13. Τα απρόοπτα είναι σαν να οδηγείς με μια κουβέρτα πάνω στο παρμπρί σου. Ποτέ δεν ξέρεις τι έρχεται κατά πάνω σου με 180 χιλιόμετρα την ώρα. Θεωρία νούμερο 125. Είναι υποαπόδειξη γιατί είναι της Λίλας. Δεν έχει σημασία πού σε πετυχαίνουν οι σημαντικές στιγμές στη ζωή σου. Σημασία έχει με ποιους τις μοιράζεσαι. Η ζωή είναι σαν παιχνίδι με τραπουλόχαρτα. Παίζεις με τα χαρτιά που σου μοιράζονται και κάνεις ό,τι καλύτερο μπορείς. Τι γίνεται όμως όταν το παιχνίδι παίζεται με αντίπαλο και όλοι οι άσοι βρίσκονται κρυμμένοι στο δικό του μανίκι? Και αν το παιχνίδι παίζεται με παραπάνω από μία τράπουλες και δεν μας το έχει πει κανείς? Η ζωή είναι σαν παιχνίδι με τραπουλόχαρτα, αλλά ποτέ δεν ξέρεις τι κρύβει το επόμενο χαρτί που θα τραβήξεις. Κάποιοι βρίσκουν το 10ο καλό και φροντίζουν να το κρατήσουν. Κάποιοι τα παίζουν όλα για όλα προσπαθώντας να ρεφάρουν. Κάποιοι κρατάνε στα χέρια τους όλους τους μπαλαντέρ και στείνουν το παιχνίδι όπως τους αρέσει. Άλλοι ξεκινάνε με το χειρότερο φύλλο, αλλά είναι αποφασισμένοι να κερδίσουν ούτως ή άλλως. Κι άλλοι ποντάρουν τα λεφτά τους σε λάθος φύλλο και μένουν στον άσο. Η ζωή είναι ένα παιχνίδι με το πεπρωμένο. Ποτέ δεν ξέρεις που θα σε βρει η επόμενη παρτίδα, ούτε πόσο σκληρή θα είναι η επόμενη μοιρασιά. Αλλά πάντα μπορείς να σηκώσεις το κεφάλι ψηλά και να κοιτάξεις τον ήλιο. Καλώς ήρθατε στους κόσμους των singles.